I was asked in the 1950s to photograph in the Cyclades. It was almost Homeric, the welcome that we had, like lines in the Odyssey. We felt like explorers discovering new civilizations. Οι Κυκλάδες είναι μικρές νησίδες γης μέσα σε ένα πέλαγος που συνδέουν την Ασία με την Ευρώπη. Είναι σταθμοί για το εμπόριο και την ανταλλαγή ιδεών από την προϊστορία μέχρι σήμερα. Η πυκνότητα των μνημείων και της αρχαιολογικής τους κληρονομιάς είναι δυσανάλογα μεγάλη σε σχέση με το μέγεθός τους. Μπορεί κανείς να μπει σε ένα πέτρινο κελί στην Ύπαιθρο και να μην είναι σίγουρος αν το έχτισε ο παππούς μας, εάν το έχτισαν στα χρόνια της τουρκοκρατίας, των Ενετών, των Βυζαντινών, της αρχαιότητας ή της προϊστορίας. Είναι σαν την ηθάκη του Καβάφη. Σε κάθε βήμα βλέπεις από κάτι. Θα σου δώσει εικόνες, μυρωδιές, ήχους. Όλα αποτελούν ένα κομμάτι της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Ζώντας εδώ πέρα, ανακαλύπτεις ότι είναι πάρα πολύ πλούσιος ο τόπος. Είναι φοβερά εντυπωσιακό πως ο Κυκλαδίτης, μέσα σε βάθος πολλών ετών, έχει αναπτύξει ένα θησαυρό. Κάθε μια στιγμή είναι μια γιορτή. Ο άνθρωπος στις Κυκλάδες ήταν πάντα παρόν. Και έτσι θα μπορούσε κανείς να πει ότι εξελίχθηκε μαζί με τη φύση, μαζί με τον τόπο του, με μια σημαντική αίσθηση του μέτρου. Νομίζω ότι οι Κυκλάδες βρίσκονται σε ένα πολύ κρίσιμο σταυροδρόμι σε σχέση με το μέλλον τους. Τα στοιχεία αυτά που συνθέτουν αυτή την πολύ ιδιαίτερη ταυτότητα, και ένα από αυτά είναι η φύση και η βιοποικιλότητα, είναι αυτά που σήμερα κινδυνεύουν να χαθούν. Σε όλους τους μικρούς τόπους, η πιο μεγάλη δυσκολία είναι να βρεθεί η χρυσή τομή ανάμεσα στην εξέλιξη και στην διατήρηση ενός παραδοσιακού χαρακτήρα. Το ίδιο συμβαίνει και με τις Κυκλάδες. Είναι η στιγμή δηλαδή που πρέπει να αφυπνιστούμε, να συνεργαστούμε και να δούμε πώς μπορούμε να ξαναβρούμε την ισορροπία που υπήρχε παλιά σε αυτά τα νησιά. There is an in-between point where you can preserve a lot and also have the amenities of modern civilization. One has to be an activist and work at preserving the islands or just give up and go somewhere else. I don't think it's going to be a matter of chance. It's going to be a matter of hard work by people from all over the world. Εμείς σαν μουσείο νιώθουμε την υποχρέωση να είμαστε μέρος των Κυκλάδων, να τις προστατεύσουμε, ώστε να μπορέσει να διατηρηθεί η κυκλαδική τους ταυτότητα. Η ανάγκη είναι να αξιοποιήσουμε τη γνώση και την εμπειρία πάρα πολλών χρόνων για να μπορέσουμε να κρατήσουμε ζωντανή αυτή την παράδοση που εκφράζεται σε μνημεία, σε γεύσεις, σε μουσικές, σε ανθρώπινες συμπεριφορές, σε έθιμα. Αυτό επιδιώκει να κάνει το πρόγραμμα Cycladic Identity. Οι βασικοί άξονες της πρωτοβουλίας μας είναι ο πολιτισμός, η βιοποικιλότητα και η πολιτιστική μας κληρονομιά. Στόχος μας είναι να είμαστε κοντά στις τοπικές κοινωνίες και να ανακαλύπτουμε τις ανάγκες τους. Να είμαστε υποστηρικτές και συνεργάτες. Να διασφαλίσουμε ότι παράγεται έργο για το παρόν αλλά και για το μέλλον.